τα κρύβα αμάξια. Μα τώρα που μεγάλωσα τα βλέπω όλα χάτσια. Αφήστε κάτι στο λαό για να μπορεί να ζήσει. Αλλή μόνο στη χώρα μας αν επαναστατήσει. Συμβαίνουν σημαντικά και σημαδιακά πράγματα για τη χώρα μας. Ο μεγάλος πολεμιστής δεν αφήνει την καρέκλα. Ο μεγάλος πολεμιστής βλέπει την καρέκλα και την αρπάζει για να κυβερνήσει. Κανένας βουλευτής του λαός δεν πρόκειται να πάει στη Νέα Δημοκρατία. Πάρτε το, ήδη συγχωνέψτε το. Κανένας. Δεν έμεινε τίποτα άλλο τώρα. Έμεινε το ρεσάλτο, όπως έχω πει. Ωραία, πού πάμε ρε, πού πάμε. Δηλαδή, έχω σαλτάρει, που δεν μπορώ να καταλάβω. Τόσο ευχαριστημένοι είσαστε. Και ο μόνος που είμαι εγώ, μόνος που εναντίον όλων αυτών, αφήσατε έναν άνθρωπο μόνο του να πιάνει τα κάστανα από την φωτιά. Και εσείς τι κάνετε? Δεν ζείτε στην Ελλάδα. Μόνο εγώ είμαι εδώ. Αλλάξτε νοοτροπία ρε. Αυτή η νοοτροπία μας κατέστρεψε. Πώς σας διορθώνει. Τους έχετε τόσο εμπιστοσύνη. Δεν τους είδατε. Τα αποτελέσματά τους εδώ είναι. Κάθε μέρα μπροστά σας. Και τους συγχαθήκατε ακόμη. Ωραία, πού πάμε, πού πάμε. Καλημέρα αδέρφια. Τι γίνεται, πως πάει? Τώρα θα μου πείτε πως να πάει, Κουράγιο βρε αδέρφια. Πού θα πάει, θα περάσει και αυτή η μπορά. Αλήθεια, που σας βρίσκω αυτή την ώρα? Λογικά θα ετοιμάζεστε για τη δουλειά, Σε όσους έχει απομείνει βέβαια εργασία. Διότι το να έχεις εργασία σήμερα πρέπει να θεωρείς ότι έχεις πιάσει το τζόκερ. Για φτιάξτε εκεί κανένα καφεδάκι, κανένα τσαγάκι, αναλόγως με την προτίμησή σας. Να πάνε τα φαρμάκια κάτω ρε παιδί μου. Να τονωθείτε. Άντε, να την παλέψουμε και σήμερα. Πάντως μην ανησυχείτε. Με την πείνα που έχει πέσει γύρω μας και την ακρίβεια, αυτά τα δύο σε συνδυασμό προκαλούν αναγκαστική δίαιτα. Άρα, οι υπεύθυνοι, λέω εγώ, για αυτή την κατάσταση θα πρέπει να ακούσουν και ένα ευχαριστώ ρε παιδί μου. Σε κανένα χρόνο ακόμα από σήμερα, όσοι καταφέρουμε και ζήσουμε βέβαια, θα είμαστε μοντέλα. Θα είμαστε η χώρα με τα περισσότερα μοντέλα στον κόσμο, στον πλανήτη. Άρα οι άνθρωποι φροντίζουν για τη σιλουέτα μας, για τα κορμιά μας. Δεν πρέπει να ακούσουν και ένα ευχαριστώ? Έτσι όπως πάμε, θα φτάσουμε στο σημείο να στουκάρει αυτοκίνητο στη βιτρίνα καταστήματος και ο καταστηματάρχης θα φωνάζει «Επιτέλους, μπήκε ένας άνθρωπος στο μαγαζί». Η μια μετά την άλλη οι επιχειρήσεις κλείνουν και χιλιάδες άνεργους πίσω τους αφήνουν. Νέα παιδιά που καταστρέφονται τα όνειρά τους. Στο εξωτερικό πάνε μαζί με τα μυαλά τους. Στο τέλος ποιοι θα μείνουν άραγε σε αυτή τη χώρα? Έχει αναρωτηθεί κανείς? Κανένας δεν νοιάζεται. Κανένας δεν προβληματίζεται. Δεν τους καίγεται καρφί που λέει και ο σοφός ο λαός μας. Όταν κλέβεις το κράτος λέγεται κλεψιά. Όταν σε κλέβει το ίδιο το κράτος, πώς λέγεται ξέρετε? Νομοσχέδιο. Όταν χρωστάς το κράτος
τα θέλουνε τώρα. Γιατί θα σου πάρουν ακόμα και το ίδιο το σπίτι, την πρώτη κατοικία που μένεις εσύ με την οικογένειά σου και έχεις ένα κεραμίδι, ρε παιδί μου, στο κεφάλι σου. Όταν όμως σου χρωστάει το κράτος, στα δίνει όποτε θέλει και εφόσον θέλει. Τώρα με την κρίση, αδέρφια, έχει αλλάξει και η κλίση του ρήματος το χέφο. Όχι, μην νομίζετε, δεν κλείνεται όπως κλεινότανε παλιά. Τώρα με την κρίση κλείνεται ως εξής. Εγώ πτωχεύω, εσύ κερδίζεις, αυτός πλουτίζει. Εμείς πεινάμε, εσείς τα τρώτε, αυτοί μας πει. Άντε, να βάλουμε και καμιά τελίτσα, μη μου βγάλουν και την εκπομπή ακατάλληλη. Για να δούμε, ρε αδερφιά, τι νέα μας φέρνουν σήμερα οι εφημερίδες. Διαβάζω εδώ, νέες μειώσεις γράφει σε συντάξεις και εφάπαξ. Μέχρι και 20% το ψαλίδι στις επικουρικές. Βέβαια, το μάθαμε τώρα, αφού ρίξαμε τις πρώτες ψαλιδιές και ουδέμια αντίσταση από τα κορόιδα, απλά μερικά φάσκελα, και τώρα τελευταία έχουμε μάθει και καλύτερα τα γαλλικά μας, αλλά και αυτά τα ρίχνουμε καθισμένοι στον καναπέ, βλέποντας τηλεόραση. Κόβε. Έχουμε και τον Σόιμπλε εδώ. Βλέπει χρηματοδοτικό κενό 4,5 δισεκατομμύρια στην Ελλάδα. Το ότι πεινάει και πεθαίνει κόσμος, άραγε το βλέπει. Γιατί να το βλέπει άλλωστε? Η ειδικότητά του είναι να ασχολείται με τα νούμερα. Εκεί να παίζει με τα νούμερα. Καλό θα ήταν όμως να καταλαβαίνουμε ότι πίσω από αυτά τα νούμερα κρύβονται ζωές, κρύβονται ψυχές. Μας λέγανε τότε παλιά οι γονείς μας, παιδί μου, άνθρωπος αγράμματος, ξύλο απελέκητο. Να σπουδάσεις, να πάθεις γράμματα, να έχεις μια καλή δουλειά. Και εμείς τους ακούσαμε. Βγάλαμε το δημοτικό, βγάλαμε το γυμνάσιο, βγάλαμε και το λύκειο, βγάλαμε και το πανεπιστήμιο. Και τώρα για να βρούμε δουλειά πρέπει να βγάλουμε και διαβατήριο. Ξύπνησες, Μιτσάρα μου? Δεν βλέπεις, βρεκούλα, αφού κάνω εκπομπή, είναι δυνατόν να μην ξύπνησα? Ξύπνησες και εμένα όμως. Τι να κάνω, βρεκούλα μου, συγγνώμη, αλλά δεν έχω χρήματα να πάω σε στούντιο και αναγκάζομαι να κάνω την εκπομπή από το σπίτι. Καλά, μη μου θυμώνεις, Μιτσάρα μου. Θέλεις να σου φτιάξω ένα καφεδάκι, ένα τσαγάκι, να σου φέρει βρυγανιές με μερέντα που σου αρέσουν? Όπα, κούλα. Αυτό δεν μ' αρέσει. Αν και πήρα πρωινό, τώρα που ξύπνησες εσύ, ευχαριστώ πάντως. Αγάπη μου, εγώ που σου αγαπάω θα μου δώσεις 50 ευρώ να πάρω ένα φόρμα που έχω βάλει στο μάτι? Βρε κούλα, είσαι με τα συγκαλά σου ή θες να βάλω τις φωνές? Κρίση έχουμε. Βέβαια αυτή είναι στο μυαλό τους, αλλά άλλο θέμα αυτό. Τα 50 ευρώ είναι 2,5 μέρες δουλειάς, 20 ώρες εργασίας. Και αν είσαι τυχερός να τη βρεις, και για να τη βρεις θα πρέπει να την έχει χάσει κάποιος άλλος. Και αν είσαι τυχερός να σε πληρώνουμε το μήνα, δεν γίνεται, κούλα, είπαμε. Οικονομία, μόνο τα απαραίτητα. Καλά, και εγώ δεν θα σου κάνω το χατήρι στο κρεβάτι. Κοίτα να δεις, ρε. Δεν φτάνει που η κρίση χτύπησε την τσέπη μας, θα χτυπήσει και το κρεβάτι μας. Αδέρφια, αρκετά για σήμερα. Γιατί αρχίζω και φορτώνω και θα μου ανέβει και η πίεση. Από την άλλη έχω και την κούλα, πρέπει να ασχοληθώ και με την κούλα. Μπας και τα ξαναβρούμε. Κουράγιο, αδέρφια, που το είπε τότε και ο πολύ σοφός ο Όλι Ρεν, στην αρχή των μνημονίων. Τι είπε ο άνθρωπος? Έλληνες, καλό κουράγιο. Και το είπε και στα ελληνικά. Άντε, το παιδί του λαού σας εύχεται καλή συνέχεια, καλό κουράγιο και όλα να πάνε καλά στη μέρα σας. Ήταν το παιδί του λαού μέσα από τον Break FM στους 100,8, μαζί με την κούλα του βέβαια, που ζητάει 50 για φόρεμα που έχει βάλει στο μάτι, λες και δεν έχουμε κρίση, κατάλαβες?
εδώ δεν έχουμε να φάμε. Αλλά είναι μια κουλάρα όμως. Το παιδί του λαού είναι ο Φανέτο και στο ρόλο της κούλας η Ελένη Γεννούση. Όσοι θέλετε να επικοινωνείτε μαζί μας μπορείτε να μας γράφετε στο email fanetoartist στα λατινικά @yahoo.gr fanetoartist@yahoo.gr. Οτιδήποτε σχόλια κλπ θα δημοσιεύονται στις επόμενες εκπομπές μας εφόσον δεν φύγουν και δεν προσβάλλουν πρόσωπα, έτσι. Άντε αδέρφια, εμείς τα λέμε και πάλι αύριο, tomorrow again που λένε και στα αγγλικά. Καλημέρα και καλή συνέχεια στη μέρα σας και μην το βάζετε κάτω. Ρίξε ηχολήπτα κανένα τραγουδάκι από αυτά τα καλά που ξέρεις εσύ. Άντε γεια. Εκεί στη σίδρα στα νύχτα και το σπετσόν, μα σου μπροστά μου ένα δελφίνο κορίτσο. Μωρέ του λέω που το μεσοφορί σου, έτσι γυμνούλη πας να βρεις τα αγόρι σου. Χάιντε μωρό μου ανέβα και κινήσαμε, 5 φορές τους ουρανούς γυρίσαμε. Χάιντε μωρό μου ανέβα και κινήσαμε, 5 φορές τους ουρανούς γυρίσαμε. Αγόρι εγώ δεν έχω μ' αποκρίνεται, βγήκα μια τσάρκα για να δω τι γίνεται. Δίνει βουτιά στα κύματα και χάνεται, ξανανεβαίνει κι απ' τη βάρκα πιάνεται. Χάιντε μωρό μου ανέβα και κινήσαμε, 5 φορές τους ουρανούς γυρίσαμε. Χάιντε μωρό μου ανέβα και κινήσαμε, 5 φορές τους ουρανούς γυρίσαμε. Μου συγχωρέσαι με σκύβω για να δω, και ένα φίλι μου δίνει το παλιό παιδό. Σαν λεμονιά τα στήθη του μυρίζουνε, κι όλα τα μπλε στα μάτια του γυαλίζουνε. Χάιντε μωρό μου ανέβα και κινήσαμε, 5 φορές τους ουρανούς γυρίσαμε. Χάιντε μωρό μου ανέβα και κινήσαμε, 5 φορές τους ουρανούς γυρίσαμε.